Είμαι ο Λαμπρινίδης Διογέννης. Έπαθα πολλά χρόνια με τη μέση μου. Πήγα σε πολλούς γιατρούς, με εξετάσαν οι άνθρωποι, αλλά δυστυχώς δεν μπορούσαν να με κάνουν τίποτα. Ευτυχώς ρωτώντας πήγα στον κύριο Ευγενιάδη. Ο άνθρωπος μου υποσχέθηκε πολλά και έκανε περισσότερα από αυτά που μου υποσχέθηκε. Διότι με στήριξε στα πόδια, περπατάω ελεύθερα, γεννιέμαι ελεύθερα, σκύβω όπως που δεν μπορούσα να σκύψω, να βάλω κάλτσες και παντελόνια και αισθάνομαι πολύ καλά. Και βλέπω ότι πάω στο καλύτερο. Μετά από μια μέρα που κάνω την εκεί, την άλλη μέρα ήρθα με τα πόδια από το σπίτι μου και ήρθα στο γραφείο του, ανέβηκα και τα σκαλιά και μπήκαμε μέσα και μόλις μπήκε τρόμασε και αυτό, σου λέει θαύμα είναι. Και τον εύχομαι να είναι πάντα καλαγερός και να μπορέσει να κάνει τους αρρώστους, τους πραγματικούς αρρώστους καλά. Γιατί οι πόνοι δεν υποφέρονται. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Ευγενιάδη και τον εύχομαι κάθε επιτυχία στο έργο του.